Γεια σας παιδιά! Καθημερινά τρώμε διάφορα φαγητά. Άλλα μας αρέσουν και άλλα πρέπει να τα τρώμε, όπως μας λένε και οι μεγάλοι. Είναι όμως όλα τα φαγητά υγιεινά? Τελικά αυτό που μας αρέσει κάνει καλό στην υγεία μας? Έχετε ακούσει την παροιμία «Πρέπει να τρώμε το πρωί σαν βασιλιάδες, το μεσημέρι σαν άρχοντες και το βράδυ σαν φτωχοί»? Είστε έτοιμοι να μάθετε πώς μπορούμε να κάνουμε το σώμα μας δυνατό και γεμάτο ενέργεια? Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι πολύ σημαντικό, την υγιεινή διατροφή. Η υγιεινή διατροφή είναι ο τρόπος που τρώμε για να νιώθουμε καλά, να έχουμε δύναμη και να είμαστε υγιείς. Αλλά τι σημαίνει αυτό ακριβώς? Σημαίνει ότι πρέπει να τρώμε τροφές που μας κάνουν καλό και να αποφεύγουμε αυτές που μας βλάπτουν. Δεν είναι τόσο δύσκολο, σωστά? Όταν λέμε υγιεινή διατροφή, εννοούμε ότι πρέπει να τρώμε πολλά φρούτα και λαχανικά, όπως μήλα, μπανάνες, καρότα και ντομάτες. Αυτά τα τρόφιμα μας δίνουν βιταμίνες και βοηθούν το σώμα μας να λειτουργεί σωστά. Αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε και τα άλλα θρεπτικά συστατικά, οι πρωτεΐνες που βρίσκονται σε τρόφιμα όπως το κρέας, το ψάρι, τα αυγά και τα όσπρια. Μας βοηθούν να γίνουμε πιο δυνατοί. Οι υδατάνθρακες όπως το ψωμί και τα ζυμαρικά μας δίνουν ενέργεια για να τρέχουμε, να παίζουμε αλλά και να μαθαίνουμε. Όμως τι συμβαίνει με τα γλυκά και τα ανθυγιεινά φαγητά? Να ξέρετε ότι όταν τρώμε πολύ συχνά αυτά τα φαγητά, το σώμα μας δεν θα είναι τόσο υγιές. Οπότε τα γλυκά και τα τηγανιτά είναι καλό να τα τρώμε σπάνια. Και φυσικά μην ξεχνάτε να πίνετε νερό. Το νερό είναι πολύ σημαντικό για το σώμα μας, γιατί μας βοηθά να παραμένουμε ενυδατωμένοι και να λειτουργούμε σωστά. Αυτή είναι η βασική ιδέα της υγιεινής διατροφής. Να τρώμε ισχυρές τροφές όπως υδατάνθρακες, φρούτα, λαχανικά και πρωτεΐνες και να αποφεύγουμε όσο μπορούμε τα γλυκά και τα τηγανιτά. Έτσι το σώμα μας θα είναι πιο υγιές και δυνατό. Άρα τι λέτε παιδιά? Είστε έτοιμοι να κάνετε σωστές επιλογές όταν τρώτε? Είμαι σίγουρη ότι μπορείτε να το κάνετε. Κάπου εδώ θα σας αποχαιρετήσω και θα σας ζητήσω για την επόμενη φορά να σκεφτείτε τι τρώτε κάθε μέρα και ελάτε και πάλι εδώ στην παρέα μας για να δούμε ποιες τροφές είναι υγιεινές και ποιες όχι.